Ευχαριστούμε πολύ και τη συντρόφισσα Ντανιέλ. Περνάμε τώρα στον σύντροφο Γιώργο Παπαϊωάννου, εκ μέρους της Κομμουνιστικής Οργάνωσης Ελλάδας. Να σας πω, είναι ο τελευταίος ομιλητής και μετά θα ακολουθήσει κύκλος ερωτήσεων, τοποθετήσεων, να γίνει μια ωραία ζωντανή συζήτηση. Το λόγο έχει ο Γιώργος Παπαϊωάννου. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ήθελα να ξεκινήσω με κάτι που είπε ένα πρόσωπο που δεν είναι ιδιαίτερα συμπαθές και αγαπητό σε εμάς. Είναι ο Χουάν Κάρλος, ο βασιλιάς Ισπανίας, ο οποίος πρόσφατα δήλωσε ότι το πρόβλημα της Ισπανίας και της Ευρώπης δεν είναι οικονομικό, είναι πολιτικό. Και νομίζω ότι άσχετα γιατί το είπε εκείνος και τι ήθελε να εξηγήσει, αυτό έχει μια σημασία. Γιατί επιχειρείται μια άρνηση γενικά της πολιτικής και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα από διάφορες πλευρές. Από μία πλευρά κυρίως, από όλη αυτή την κυρίαρχη δηλαδή μεριά, η οποία προσπαθεί να πείσει ότι τα πάντα είναι καθορισμένα με βάση μόνο τις ανάγκες της αγοράς, των τραπεζών, τα νούμερα, τα χρηματιστήρια, τους τραπεζίτες κτλ. Και έτσι εξηγείται δηλαδή και όλη η προσπάθεια που γίνεται τις τελευταίες μέρες και έχει να κάνει με το ότι δεν δικαιούμαστε να έχουμε κάποια αντιπολίτευση στην Ελλάδα. Έναν άνθρωπο των τραπεζών στο Υπουργείο Οικονομικών, έναν άνθρωπο των εφοπλιστών στο Υπουργείο Ναυτιλίας, και προσπαθούν σε όλους τους τόνους να πούν ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος, ας πούμε, και ότι οποιοδήποτε πρέπει να ακολουθήσει αυτά στα οποία καλούν οι αγορές, η Τρόικα, το Ευρωπαϊκό Διευθυντήριο κλπ. Και ταυτόχρονα υπάρχει και στην αριστερά μια σκέψη η οποία δεν βλέπει πέρα από τα ζητήματα της οικονομίας, δηλαδή δεν βλέπει ότι υπάρχει ένα θέμα πολιτικής και πολιτικών επιλογών. Δεν υπολογίζει τις δυνατότητες που έχει ο λαός πέρα από τα δεσμά της οικονομίας να καθορίσει μια άλλη πολιτική, και νομίζω ότι πρέπει να δούμε μια άλλη πορεία με βάση και αυτό, δηλαδή όλη αυτή την ανάγκη που υπάρχει για μια πολιτική αλλαγή και στην Ελλάδα. Όλη αυτή την ανάγκη που υπάρχει για την πορεία σε μια πραγματική δημοκρατία, η οποία είναι ικανή να ανατρέψει όλα αυτά που φαντάζουν σαν μονόδρομος. Και νομίζω ότι η πορεία όλων των τελευταίων χρόνων έχει να δείξει αρκετά γύρω από αυτό, δηλαδή από τη δυνατότητα διαφορετικών επιλογών. Και αν θέλετε έπαιξε και ένα ρόλο όλη αυτή η επιχειρηματολογία και στον φόβο ο οποίος καλλιεργήθηκε στις εκλογικές αναμετρήσεις και που απέτρεψε μια ακόμα μεγαλύτερη ανατροπή από την τεράστια ανατροπή η οποία σημειώθηκε. Και νομίζω ότι αν δούμε και παγκόσμια την κατάσταση με βάση και αυτά που έλεγαν πριν και οι σύντροφοι από τις άλλες χώρες, έχουμε μια πραγματικότητα η οποία έχει να κάνει με δύο βασικές αντιθέσεις που προκύπτει. Υπάρχει ένα πρώτο πράγμα που αφορά τεράστιες γεωπολιτικές ανακατατάξεις που γίνονται σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή έχουμε σεισμούς γεωπολιτικούς και αλλάζουν όλες οι διεθνείς σχέσεις, κυρίως με την ανάδειξη καινούριων κέντρων από την περιφέρεια του κόσμου, οι οποίοι παίζουν ένα νέο αυξημένο ρόλο, και από τις δυσκολίες που έχει όλος ο δυτικός κόσμος να διατηρήσει τη θέση του μέσα σε ένα νέο τοπίο. Την ίδια στιγμή που έχουμε και τις χώρες τις αναπτυσσόμενες, δηλαδή την Κίνα, την Ινδία κτλ, να έχουν φαινόμενα λαχανιάσματος της οικονομίας, αλλά ταυτόχρονα νομίζω το βασικό πρόβλημα είναι πως η Δύση προσπαθεί να επιβάλλει μια νέα ισορροπία μέσα σε ένα καινούργιο τοπίο. Το δεύτερο στοιχείο νομίζω είναι αυτό για το οποίο μίλησε αρκετά ο σύντροφος από την Τινησία, και είναι ότι οι λαοί του κόσμου προσπαθούν να καθορίσουν μια καινούργια δική τους θέση σε αντιπαράθεση με όλη αυτή την κυριαρχία των τραπεζών, των χρηματιστηρίων, των κυβερνήσεων, και αυτό που είναι στο επίκεντρο νομίζω σε όλο τον κόσμο είναι όλος αυτός ο αγώνας για την πραγματική δημοκρατία, όλη αυτή η προσπάθεια των λαών να χειραφετηθούν, αυτό που περιέγραψε πολύ καλά ο σύντροφος από την Τινησία, ότι ο λαός προσπαθεί να ορθώσει το ανάστημά του, ότι πλέον δεν φοβάται να επιβάλλει τις δικές του λύσεις και δημιουργεί τεράστια προβλήματα σε όλη την κυρίαρχη πολιτική. Και το είδαμε αυτό και στον χώρο της Μεσογείου, της Τινησίας, της Αιγύπτου που έχουμε πολύ σημαντικές εξελίξεις και αυτές τις μέρες, και σε όλη την Ευρώπη αλλά και στις Ηνωμένες Πολιτείες, με το κίνημα το οποίο παρουσιάστηκε στην προηγούμενη εκδήλωση εδώ στο φεστιβάλ. Το επόμενο πράγμα που θέλω να πω είναι το εξής. Η Ελλάδα θα εξακολουθήσει να βρίσκεται στο επίκεντρο του κόσμου.
Από πολλές απόψεις και για πολλούς λόγους. Και για την ιδιαίτερη θέση στην οποία βρίσκεται και για ιστορικούς λόγους και κυρίως γιατί εδώ όλο αυτό το πείραμα για το οποίο έχουμε μιλήσει πολλές φορές είναι σε εξέλιξη και θα συνεχίσει να είναι σε εξέλιξη και πρέπει να πούμε ότι οι εξελίξεις στην Ελλάδα έχουν τεράστια σημασία για τους λαούς όλου του κόσμου και είναι φανερό και από αυτά που είπαν οι τρεις σύντροφοι και από το Skype ο Πορτογάλος και εδώ οι σύντροφοι που είναι μαζί μας και βλέπουμε ότι αυτή η κατάσταση θα συνεχιστεί. Και θα συνεχιστεί γιατί δεν έχουμε απλά κάποια μέτρα λιτότητας και μια επιλογή νεοφιλελευθερισμού, αλλά συνεχίζεται όλη αυτή η πορεία αυτού του μνημονιακού καθεστώτος για το οποίο έχουμε κάνει λόγο. Αυτό αφορά ουσιαστικά τη μετατροπή της Ελλάδας σε ένα προτεκτοράτο και όχι απλά κάποια μέτρα λιτότητας. Τα παραδείγματα είναι πολλά. Είδαμε και πρόσφατα εδώ στην Κρήτη την επίσκεψη του Ράιχενμπαχ, ο οποίος συμπεριφερόταν ουσιαστικά σαν να είναι σε μια επαρχία της Γερμανίας και συναντιόταν με τοπικούς φορείς κλπ. Σε συνέχεια έκανε την ίδια επίσκεψη σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Έχουμε δηλαδή μια αντιμετώπιση, ουσιαστικά μια προσπάθεια να μετατραπεί αυτή η χώρα σε ένα προτεκτοράτο. Προχτές κιόλας ο Σόιμπλε δήλωσε ξανά ότι οι Έλληνες πρέπει να σεβαστούν τις υπογραφές τους και ότι θα συνεχιστεί όλη αυτή η πορεία και νομίζω ότι το ντόπιο καθεστώς το μόνο όραμα πλέον που έχει να δώσει είναι η μετατροπή σε μια βαλκανική Ταϊβάν, ας την πούμε έτσι, με χαμηλή φορολογία, με χαμηλούς μισθούς, με ειδικές οικονομικές ζώνες και με κινδύνους μεγάλους και για την ίδια την ακεραιότητα της χώρας με ό,τι αυτό σημαίνει. Δηλαδή με τη μετατροπή σε ένα προτεκτοράτο περιορισμένης κυριαρχίας, το οποίο θα είναι έρμεο των διεθνών εξελίξεων. Και από αυτή την άποψη νομίζω ότι έχουμε πολλά ακόμα να δούμε και με τη νέα κυβέρνηση η οποία έχει προκύψει και που φαίνεται από όλα τα δείγματα ότι θα συνεχίσει όλη αυτή την πορεία η οποία έχει επιλεχθεί μέχρι τώρα. Οι εκλογές οι οποίες έγιναν στην Ελλάδα στις 6 Μαΐου και στις 17 Ιουνίου κατέγραψαν τεράστιες αλλαγές και ίσως ακόμα είμαστε πολύ κοντά σε αυτές και δεν μπορούμε να τις κρίνουμε με το μέγεθος το οποίο έχουν. Το πρώτο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι καταγράφηκε ένα τεράστιο λαϊκό ρεύμα, τα είπε και ο Μύρονας στην αρχή, το οποίο τροφοδοτήθηκε από το ριζοσπαστισμό που έχει αναπτυχθεί στην ελληνική κοινωνία, το οποίο αποδεσμεύεται από τις κυρίαρχες δυνάμεις και είναι ικανό να φέρει μεγάλες ανατροπές στο πολιτικό σκηνικό. Αυτό το πολιτικό ρεύμα δεν θέλει με τίποτα το μνημόνιο, δεν θέλει κυρίως με τίποτα όλο αυτό το πολιτικό σύστημα των παλιών κομμάτων, της διαπλοκής η οποία έχει αναπτυχθεί στην Ελλάδα και η οποία συνεχίζεται να αντικατοπτρίζεται μέσα από την καινούργια κυβέρνηση την οποία επέλεξαν και το οποίο είναι σίγουρο ότι θα δώσει ξανά και άλλες μάχες, όσο και αν σήμερα φαίνεται ότι μπορεί να έχουμε μια περίοδο μιας μερικής σταθεροποίησης κτλ. Το δεύτερο πράγμα είναι όλη αυτή η εκτόξευση του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία καταγράφηκε και η οποία είναι εντυπωσιακή. Αυτό καταγράφει μεγάλες αλλαγές μέσα στην ελληνική αριστερά ιστορικής σημασίας. Ιστορικά δεν έχει καταγραφεί ποτέ ένα ψηφοδέλτιο στην Ελλάδα που να έχει την αριστερά μέσα στην ονομασία του να πάρει αυτό το ποσοστό. Και όπως σήμερα μιλάμε για το τι έγινε πριν 50 χρόνια, νομίζω ότι είναι τέτοια σημασία αυτό το αποτέλεσμα. Και καταγράφει μεγάλες εξελίξεις και μέσα στην ίδια την αριστερά. Έχουμε ένα κουκουέ το οποίο κλείνει ένα κύκλο από το 1993, όπου στο τέλος μιας 20ετίας ακριβώς που τελειώνει τώρα, μετά την ιστορική διάσπαση που υπήρχε, μέσα από μια πορεία μια σχετικής ανάπτυξης του εκλογικής κτλ. Επιστρέφει ακριβώς τα ποσοστά του 1993 και είναι ένα θέμα απολογισμού που δεν μπορεί να μην γίνει από έναν κόσμο που οδήγησε όλη αυτή η 20ετής πορεία και σε ποια θέση το φέρνει σήμερα. Έχουμε τη Δημοκρατική Αριστερά, τη ΔΙΜΑΡ, να μπαίνει σε μια μνημονιακή κυβέρνηση χωρίς όρους, να ξεπερνάει ακόμα και τον καλύτερο εαυτό της, ας το πούμε έτσι λίγο ηρωνικά, δηλαδή όλο αυτό το σχέδιο της συμπόρευσης με το ΠΑΣΟΚ, με το να μπει σε μια κυβέρνηση βασικά, με βασικό πυλώνα τη δεξιά, τη Νέα Δημοκρατία, το Σαμαρά, χωρίς να επιβάλλει κανέναν όρο, και ακόμα και μικρότερες δυνάμεις οι οποίες δεν κατάφεραν να προβάλλουν μια διαφορετική προοπτική και είναι σε μια πορεία επίσης μιας εκλογικής μείωσης με ό,τι σημαίνει αυτό. Το τρίτο πράγμα που θέλω να πω και που δεν είναι τόσο θετικό είναι ότι έχουμε μια οριακή διάσωση του πολιτικού συστήματος, καταφέρνει οριακά να επιβιώσει και καταφέρνει να σχηματίσει σήμερα μια κυβέρνηση
και καταφέρνει κάπως να επανασταθεροποιήσει το πολιτικό σύστημα με κέντρο τη Νέα Δημοκρατία και όλη αυτή τη δεξιά συσπήρωση την οποία κατάφερε να πετύχει ακριβώς για να καταγράψει μια έστω και πρόσκαιρη εκλογική νίκη. Το τέταρτο και τελευταίο είναι ότι παραμένει ισχυρότατη μια πλειοψηφία αντιμνημονιακή. Αν δούμε τα εκλογικά αποτελέσματα και όλες τις μελέτες που γίνονται πάνω στις μετακινήσεις που έγιναν στο τι θέλει ο κόσμος ανάλογα με το τι ψήφισε, παραμένει μια μεγάλη πλειοψηφία η οποία δεν θέλει το μνημόνιο. Ψήφισε κόμματα που δεν είχαν ψηφίσει το μνημόνιο, ψήφισε κόμματα που έστω και λεκτικά, έστω και στα λόγια δεν θέλουν το μνημόνιο ή υποσχέθηκαν μια κάποια επαναδιαπραγμάτευση και αλλαγή. Το 98% του λαού δηλώνει στις δημοσκοπήσεις είτε όχι κατάργηση του μνημονίου είτε μια επαναδιαπραγμάτευση που όμως την εννοεί σε μεγάλο βαθμό και δεν είναι αυτή η κοροϊδία την οποία έκαναν τα κόμματα του μνημονίου. Γι' αυτό νομίζω ότι εξακολουθεί και είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που αυτοί έχουν. Ότι δηλαδή είναι υποχρεωμένοι να συνεχίσουν σε μια εφαρμογή του μνημονίου έχοντας απέναντι μια μεγάλη πλειοψηφία που θέλει να δει μια αλλαγή όλης αυτής της πορείας. Το επόμενο σημείο που ήθελα να πω είναι το εξής. Θα δεχτεί μια μεγάλη επίθεση και ο ΣΥΡΙΖΑ και όλο αυτό το λαϊκό ρεύμα που έχει καταγραφεί. Με τις αναλογίες που πρέπει να πάρουμε, ας θυμηθούμε λίγο το Δεκέμβρη του 2008 και την επίθεση που δέχτηκε ο ΣΥΡΙΖΑ μετά από το Δεκέμβρη για να συμπιεστεί και για να φτάσει σε μια χαμηλότερη κατάσταση με ό,τι έγινε εκείνη την εποχή. Νομίζω ότι είμαστε σε ακόμα πιο οριακές καταστάσεις και θα δούμε και άλλα πράγματα. Θα προσπαθήσουν κυρίως να συμπιέσουν όλο αυτό το λαϊκό ρεύμα, θα προσπαθήσουν κυρίως να κάμψουν το φρόνημα του ελληνικού λαού, δηλαδή όλη αυτή την προσπάθεια του ελληνικού λαού να σταθεί όρθιος, να πει ορισμένα μεγάλα όχι, όλο αυτό που περιγράφηκε πριν από τον σύντροφο από την Ισία, ένας λαός δηλαδή προσπαθεί να σταθεί στα πόδια του και να πει δεν με ενδιαφέρει τι λέει η Μέρκελ, ο Σόιμπλε, η ντόπια διαπλοκή, το Mega Channel κτλ. Θέλουν αυτό το λαό να το ξαναβάλουν στη γωνία. Αυτό είναι το μεγάλο πράγμα το οποίο έχουν στο μυαλό τους και ήδη απεργάζονται σχέδια για το πώς θα καταφέρουν κάτι τέτοιο. Θα προσπαθήσουν να βρουν εναλλακτικές λύσεις, να ανακαλύψουν καινούργια αναχώματα, νέες εφεδρίες, θα χρησιμοποιήσουν την καταστολή, θα χρησιμοποιήσουν τη φασιστική Χρυσή Αυγή με ό,τι αυτό σημαίνει και θα προσπαθήσουν να βρουν νέες λύσεις ώστε να ξανασταθεροποιήσουν όλο αυτό το πολιτικό σύστημα εις βάρος κυρίως του φρονήματος του ελληνικού λαού, το οποίο έχει φανεί σε πολλές περιπτώσεις. Εδώ ήθελα να πω μόνο μια κουβέντα για μια ιστορική μικρή αναδρομή γύρω από αυτό που λέμε σχέση δεξιάς, αριστεράς και κέντρου στην Ελλάδα που έχει μεγάλη σημασία. Πάντα νομίζω χρειαζόντουσαν ένα κέντρο και μια κεντροαριστερά ώστε να προσπαθήσουν να περπατήσουν αυτό που λέγεται αστική πολιτική και να εφαρμόσουν τα σχέδιά τους. Και από αυτή την άποψη έχουν μεγάλη σημασία τα τελευταία εκλογικά αποτελέσματα. Ήδη δηλαδή από προπολεμικά υπήρχε όλη αυτή η πόλωση σε μια δεξιά και ένα κέντρο, με ό,τι αυτό σήμαινε. Με μια αριστερά προσπαθούσαν να έχουν στο περιθώριο. Ουσιαστικά η κατοχή, το μεγάλο παράδειγμα που έδωσε το ΕΑΜ, έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο στο να υπάρξει ένας δημοκρατικός κόσμος που να μην ελέγχεται από το ντόπιο σύστημα εξουσίας και για μια δεκαετία ήταν μεγάλο πρόβλημα που είχαν πώς όλος αυτός ο εαμικός κόσμος να το ξαναφέρουν μέσα στο αστικό σύστημα και να φτιάξουν ξανά μια κεντρώα παράταξη που να προσπαθήσουν να ξανακλείσουν μέσα σε κάποια όρια όλο αυτόν τον κόσμο. Το μεγάλο αποτέλεσμα που έφερε η αριστερά στη δεκαετία του 50 που κατέγραψε το 25%, για πολλά χρόνια είχαν το πρόβλημα πώς να το ξαναεπαναπατρίσουν στο κέντρο και έτσι έδωσαν μια μεγάλη δύναμη στην Ένωση Κέντρου και προσπάθησαν να συμπιέσουν την αριστερά και βέβαια με τα πολιτευτικά, με το ΠΑΣΟΚ προσπάθησαν πάλι να στήσουν ένα κέντρο, μια σοσιαλδημοκρατία έτσι ώστε να ελέγχουν σε ένα διπολισμό και ένα ελεγχόμενο δικομματισμό τον κόσμο, το λαό και κυρίως το δημοκρατικό κόσμο, αν μπορούμε να μιλήσουμε με αυτές τις έννοιες. Από αυτή την άποψη σήμερα έχουν ένα μεγάλο πρόβλημα, το οποίο είναι ότι έχουμε μια αποσταθεροποίηση η οποία έχει τη βάση στη διάρρηξη των κοινωνικών σχέσεων που έχει επέλθει με τα μικρομεσαία και τα μικροαστικά στρώματα και έτσι ας δούμε για παράδειγμα το παράδειγμα της Κρήτης, ότι εδώ κατέρευσε δηλαδή το ΠΑΣΟΚ και έχουμε μια αριστερά και ένα ΣΥΡΙΖΑ να είναι πρώτη δύναμη στην Κρήτη. Είναι ένα μεγάλο γεγονός αυτό, ότι ένας κόσμος δηλαδή απεγκλωβίστηκε από αυτό που για χρόνια είχε εγκλωβιστεί και που λέγεται ΠΑΣΟΚ και
και αν το δούμε αυτό στην πανελλαδική του διάσταση, θα προσπαθήσουν να βρουν τρόπους έτσι ώστε να ξαναεγκλωβίσουν αυτόν τον κόσμο σε μια κεντρώα δύναμη, σε μια σοσιαλδημοκρατική δύναμη, το οποίο δεν θα είναι κάτι εύκολο για αυτούς. Και νομίζω ότι αυτός ο κόσμος δεν θέλει μία από τα ίδια. Δηλαδή ο κόσμος που απεγκλωβίστηκε από το ΠΑΣΟΚ δεν θέλει την επιστροφή στην ίδια κατάσταση, αλλά προσπαθεί να ψηλαφίσει ένα διαφορετικό δρόμο και μια διαφορετική προοπτική, και αυτή νομίζω ότι είναι μια μεγάλη πρόκληση για την αριστερά και ειδικά για το ΣΥΡΙΖΑ. Το επόμενο πράγμα που ήθελα να πω είναι ότι το πολιτικό σύστημα διασώθηκε οριακά. Δεν νομίζω όμως ότι θα βρει μια μεγάλη πίστοση χρόνου. Αναπτύσσεται μια συζήτηση που λέει ότι ίσως, ή μια απογοήτευση αν θέλετε, ότι ξανά θα πάμε σε μια σταθεροποίηση, ότι ο κόσμος δεν βγήκε από το Μαντρί και τα λοιπά, ξαναέδωσε μια κυβέρνηση, ίσως να είναι δύσκολο να ξαναντιδράσει. Νομίζω ότι ο λαός μας θα μας εκπλήξει και πάλι, όπως δηλαδή στις 5 Μάη που έλεγε πριν ο Μύρονας, ή με την ψήφιση του μνημονίου φάνηκε ότι κερδίζουν οι δυνάμεις του συστήματος, αλλά ξανά είχαμε νέα κύματα αγώνα και κατά κύματα ο κόσμος έμπαινε στον αγώνα και ματαίωνε τα σχέδιά τους και τους ανάγκαζε σε αναδιπλώσεις. Έτσι νομίζω πολύ σύντομα θα ξαναέχουμε το ξεδίπλωμα κινητοποιήσεων, αγώνων, οργάνωσης του λαού, νέων πολιτικών αγώνων που θα γίνουν, και δεν νομίζω ότι θα μπορέσουν να κερδίσουν πάρα πολύ χρόνο, γιατί αυτά που θέλουν να εφαρμόσουν όλο το επόμενο διάστημα είναι σε κόντρα με τη θέληση και το φρόνημα της μεγάλης πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Το επόμενο σημείο, και προσπαθώ να συντομεύω, που ήθελα να πω είναι το εξής. Γιατί κέρδισε η Νέα Δημοκρατία? Μπορούσε ο ΣΥΡΙΖΑ να καταφέρει μια νίκη και μια μεγάλη ανατροπή σε αυτές τις εκλογές, ακόμα μεγαλύτερη από αυτή που καταγράφηκε? Νομίζω είναι ένα δύσκολο ερώτημα και μπορούμε να πούμε κάποιες σκέψεις γύρω από αυτά. Η Νέα Δημοκρατία προσπάθησε να επενδύσει σε ένα διπολισμό και να σφυρώσει όλο το δεξιό κομμάτι μέσα σε μια φρασιολογία δεξιάς αριστεράς, να καταφέρει δηλαδή να μαντρώσει ό,τι δεξιό και ακροδεξιό υπήρχε και έτσι να πιάσει ένα ποσοστό του 30% εκεί που υπολόγιζε ότι θα μπορέσει να έχει μια πρωτιά και μια κυβέρνηση. Μπορούσε ο ΣΥΡΙΖΑ να φέρει κάτι ακόμα παραπάνω, να φτάσει στο 35% ή στο 40%. Θα ήταν αυτό κάτι πολύ δύσκολο. Νομίζω τα αποτελέσματα του ΣΥΡΙΖΑ είναι οριακά για ένα αριστερό κόμμα. Οριακά για το τι μπορούσε να συγκεντρώσει ένα κόμμα της αριστεράς. Μία σκέψη που θα μπορούσαμε να καταθέσουμε και σαν ΚΟΕ πάνω σε αυτό είναι ότι ίσως θα μπορούσε να μετατοπιστεί ο ΣΥΡΙΖΑ σε μια ακόμα πιο μετοπική λογική. Να προσπαθήσει δηλαδή να εκφράσει ακόμα περισσότερο όλο αυτό το αντιμνημονιακό ρεύμα. Για παράδειγμα, να ακολουθήσει μια λίγο διαφοροποιημένη τακτική στις δεύτερες εκλογές. Δηλαδή, ενώ στις πρώτες εκλογές το σύνθημα της κυβέρνησης αριστεράς κατάφερε να σφυρώσει έναν κόσμο της αριστεράς και να δώσει μια διέξοδο ότι εδώ μπορεί η αριστερά να σηκώσει το γάντι και να βάλει το θέμα μιας διαφορετικής κυβέρνησης, και κατάφερε αυτό το 17%, θα μπορούσε ίσως στις δεύτερες εκλογές να προσπαθήσει να έχει μια ακόμα πιο διαφοροποιημένη τακτική, να μιλήσει για μια κυβέρνηση όλου του λαού, να μιλήσει με ένα πιο μετοπικό λόγο, να σφυρώσει ακόμα παραπάνω δυνάμεις για να καταφέρει μια ανατροπή. Αυτό καταλαβαίνουμε όλοι ότι δεν ήταν εύκολο. Ήδη ο ΣΥΡΙΖΑ κατάφερε μια τεράστια νίκη και στις δεύτερες εκλογές πήρε ένα 10% παραπάνω και 600.000 παραπάνω ψήφους. Ήταν μια πολύ σημαντική επιτυχία και νίκη αυτό. Απλά είναι ένας προβληματισμός για το από εδώ και πέρα. Πρέπει να δούμε μέσα από το ΣΥΡΙΖΑ αλλά και ευρύτερα μια ακόμα μεγαλύτερη συσπήρωση δυνάμεων, έτσι ώστε να χτιστεί μια πραγματικά μεγάλη εναλλακτική για τον κόσμο και την κοινωνία, που είναι εφικτό να οδηγηθεί μέσα από το ΣΥΡΙΖΑ σε μια ακόμα μεγαλύτερη ανατροπή. Το επόμενο σημείο που ήθελα να πω είναι το εξής. Δεν θα είναι εξελίξεις όπως προβλέπουμε σήμερα. Και νομίζω ότι πολλές φορές διαψευστήκαμε όλοι μας. Και μιλάω και από τη σκοπιά και της ΚΟΕΑΣ, αν θέλετε, και του ΣΥΡΙΖΑ κτλ. Δηλαδή ο ίδιος ο λαός έδωσε πρωτότυπες λύσεις και απαντήσεις στα προβλήματα που είχε να απαντήσει. Εάν κάποιος, για παράδειγμα, σκέφτεται με ένα φυσιολογικό τρόπο ότι θα έχουμε μια κυβέρνηση που θα πορευτεί με έναν τρόπο, θα πάρει κάποια μέτρα, θα αναπτυχθούν κάποιες κινητοποιήσεις, ο ΣΥΡΙΖΑ θα δυναμώνει μέσα από αυτές, θα έχουμε μια κατάσταση στο πολιτικό σύστημα έτσι όπως τη βλέπουμε σήμερα. Δηλαδή, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ με όλη αυτή τη φθήνουσα πορεία που έχει, Δημοκρατική Αριστερά κτλ. Και θα πάμε σε μια επόμενη εκλογική αναμέτρηση μετά από 2 χρόνια ή 3 χρόνια, και εκεί ο ΣΥΡΙΖΑ θα κερδίσει οτιδήποτε. Αυτή είναι μια πολύ γραμμική πορεία που νομίζω ότι θα δούμε διαφορετικά πράγματα.
Έχουμε μπει σε μια πορεία ρήξεων, ανατροπών, αλλαγών, συμβιβασμών, αλλαγής συσχετισμών. Θα δούμε νέες πρωτότυπες καταστάσεις σε όλα τα επίπεδα και από τη μεριά των κυρίαρχων θα δούμε διαφορετικές λύσεις, εναλλακτικές και προσπάθειες να διαχειριστούν την κατάσταση, αλλά και από τη μεριά του λαού και με τη συμβολή της αριστεράς θα υπάρχουν και μπορούν να υπάρχουν καινούργιες και πρωτότυπες απαντήσεις στο τι διέξοδος μπορεί να δοθεί από εδώ και πέρα. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε και θα υπάρχει διαμόρφωση διαφορετικών μπλοκ δυνάμεων και έχει μεγάλη σημασία να σκεφτούμε για παράδειγμα το παράδειγμα της Λατινικής Αμερικής, όπου δηλαδή υπάρχουν χοντρικά δύο μεγάλα μπλοκ δυνάμεων, δύο μεγάλα μπλοκ που αντιμάχονται για την κοινωνική και πολιτική εξουσία. Θα δούμε δηλαδή μια τέτοια μεγάλη αντιπαράθεση και έχει μεγάλη σημασία η αριστερά τι στάση θα κρατήσει και αν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει σε τέτοιου είδους καθήκοντα. Το πρώτο τελευταίο σημείο που ήθελα να πω είναι το εξής. Είναι εφικτό όλη αυτή η πορεία, όλη αυτή η πρωτότυπη πορεία αλλαγών, ανατροπών, ρήξεων, την οποία θα δούμε μπροστά μας, να οδηγήσει σε μια ριζικά διαφορετική κοινωνική κατάσταση. Δηλαδή ο κόσμος να μην ζήσει με όλο αυτό τον εφιάλτη των μνημονίων που ζούμε σήμερα, αλλά να μην ζήσει και γενικότερα με όλο αυτό τον εφιάλτη όλο αυτού του συστήματος που έχει υποδομηθεί παγκόσμια και στην Ελλάδα. Δηλαδή να υπάρχουν ρογμές και ανατροπές που πραγματικά να δίνουν μια διαφορετική διέξοδο και κοινωνική προοπτική. Γιατί δεν είναι μονόδρομος πραγματικά ότι πρέπει να ζήσουμε με όλο αυτό τον παραλογισμό των τραπεζών, των χρηματιστηρίων, όλης αυτής της παγκόσμιας πολιτικής, όλης αυτής της οικονομίας φούσκας που βασίζεται πραγματικά πάνω στην οικονομία των χαρτιών, πάνω στο 99% της πλασματικής οικονομίας σήμερα και που επιβάλλει ένα μονόδρομο σε όλο τον κόσμο. Και νομίζω ότι σε μια τέτοια πορεία αλλαγών θα υπάρχουν κοινωνικές συμμαχίες και με τις χώρες της Μεσογείου, της Ευρώπης, με χώρες από αυτές που μίλησαν και σήμερα σε αυτό το πάνελ και πραγματικά θα δούμε καινούργιες ελπιδοφόρες καταστάσεις σε όλο τον κόσμο. Γιατί το αίτημα της πραγματικής δημοκρατίας, της χειραφέτησης των λαών είναι πολύ ισχυρό και θα οδηγήσει σε ανατροπές και ρήξεις σε όλο τον κόσμο όλο το επόμενο διάστημα. Το τελευταίο σημείο που ήθελα να θέσω αφορά το ΣΥΡΙΖΑ πιο συγκεκριμένα. Νομίζουμε ότι θα πρέπει να υπάρξει ένας μεγάλος μετασχηματισμός όλου αυτού του μορφώματος που λέγεται ΣΥΡΙΖΑ. Μιλάμε από τη μεριά της ΚΟΕ, από τη μεριά μιας δύναμης που ήταν μια από τις συνιστώσεις αυτού του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά έχουμε πλήρως συνειδητοποιήσει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, τον οποίο ζήσαμε μέχρι τώρα, δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ των ισορροπιών ανάμεσα στις συνιστώσεις, ο ΣΥΡΙΖΑ που δεν είχε πολύ μεγάλη σχέση οργανωτική και πολιτική με όλο τον αγωνιζόμενο κόσμο, ο ΣΥΡΙΖΑ στον οποίο το τελευταίο διάστημα, πώς θα το πούμε, έστρεψε τα μάτια του ο κόσμος και τον είδε σαν μια ελπίδα, αλλά δεν καθορίζει όλος αυτός ο κόσμος, δηλαδή όλες αυτές οι εκατοντάδες χιλιάδες λαού δεν καθορίζουν την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, θα πρέπει οριστικά να αλλάξει. Και το βασικό που πρέπει να δούμε σε αυτό είναι ότι πρέπει όλο αυτό το πολύμορφο λαϊκό πολιτικό ρεύμα που έδωσε μάχες όλο αυτό το διάστημα θα πρέπει να εισβάλλει πραγματικά μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, να μην το φοβηθούμε, να μην δηλαδή προσπαθήσουμε να κρατήσουμε ισορροπίες, παλιές συνήθειες και παλιές πρακτικές και πραγματικά όλος αυτός ο κόσμος να εισβάλλει στο ΣΥΡΙΖΑ, να δώσει διεξόδους και λύσεις, να δώσει ιδέες και πραγματικά να υπάρχει μεγάλη σκέψη για το πώς θα μπορούσε σήμερα να είναι μια πραγματικά καινούρια και πρωτότυπη και πολύμορφη δύναμη της αριστεράς σε συνάρτηση με τα κοινωνικά κινήματα και με τις αντιστάσεις που υπάρχουν. Από αυτή την άποψη νομίζω ότι θα πρέπει ο ΣΥΡΙΖΑ να δει τον εαυτό του σε μια νέα υπεύθυνη θέση, αλλά όταν λέμε υπεύθυνη δεν εννοούμε απέναντι στο πολιτικό σύστημα, αλλά υπεύθυνη απέναντι στις ανάγκες του κόσμου, των κινημάτων, του λαού, να ανταποκριθεί στα μεγάλα προβλήματα που υπάρχουν, να ανοίξει τις πόρτες του πραγματικά στην κοινωνία, στο ζωντανό κομμάτι της κοινωνίας που αναζητά, που ενημερώνεται, που έχει λύσεις, έχει ιδέες και έχει προτάσεις, έτσι ώστε να πάμε στη διαμόρφωση ενός μεγάλου μπλοκ δυνάμεων, τόσο κινηματικών, κοινωνικών, πολιτικών, που να αποτελέσουν ένα μεγάλο μέτωπο για την ανατροπή. Ευχαριστώ.